Το Μεσαίνα θα το πάρει. Σας ενημερώνουμε ότι έχουν πάρει μέχρι και τη Ρόδο. Έχουμε δώσει και στη Ρόδο έχουμε δώσει λάθος. Πιο κάτω να βγάζουμε τη γιαγιά. Κατερίνα, κοίτα, θα τραβήξει ένα φωτάκι τώρα η γιαγιά. Έλα, τράβα το. Δεν βλέπεις. Ελάτε πιο πίσω. Ανακάτεψέ τα λίγο. Ένα, δυο. Όπως γνωρίζετε τα χαρτάκια δεν είναι μόνο αριθμός, έχει και το όνομα του παραλήπτε πάνω. Η κάμερα να δείξει και θα το βάλουμε στο site και το καιρός θα το δει. Έλα τώρα. Ο Μίτσος ο Καμέρας. Μόλις έφυγε, ο Μίτσος ο Καμέρας είναι. Θες να γυρίσει πίσω, 2-3 μέρες στην Μύκονο. Λοιπόν, έλα Γιώργο μια φωτογραφία, έλα πιο κοντά, να το βγάλουμε.